Γεια σας, ονομάζομαι Σκαρλάτος Δημήτριος και έχω παρακολουθήσει τα μαθήματα της πληροφορικής του ΤΕΙ Καβάλας εξαιτίας της εργασίας του μαθήματος θεωρίας, μάθησης και διδασκαλίας που μας ανατέθηκε σαν ομάδα και συγκεκριμένα της πρώτης ομάδας. Κάνω αυτό το βίντεο για να σας παρουσιάσω ένα θέμα που μας ενδιαφέρει και είναι η επεξεργασία κειμένου από το βιβλίο της πληροφορικής της πρώτης γυμνασίου του κεφαλαίου 10. Σαν εισαγωγή να πούμε ότι οι επεξεργαστές κειμένου αποτελούν πλέον ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας των περισσότερων ανθρώπων. Πρωτοεμφανίστηκαν τη δεκαετία του 70 και έκτοτε έγιναν πολύ δημοφιλείς, αφού έμελαν να αντικαταστήσουν τα χειρόγραφα έγγραφα. Τα προγράμματα αυτά έχουν πολλά πλεονεκτήματα αρκεί κάποιος να γνωρίζει επαρκώς τις βασικές λειτουργίες τους. Ας ξεκινήσουμε να δούμε τη χρησιμότητα αυτών των εφαρμογών όπως είναι το Microsoft Word, το OpenOffice, το LibreOffice και άλλα πολλά και τι παρέχουν σε αυτούς που τα χρησιμοποιούν. Πρώτον, τη δυνατότητα αποθήκευσης και επαναχρησιμοποίησης των εγγράφων μας για μελλοντική χρήση αφού πρώτα τα επεξεργαστούμε. Δεύτερον, τη δημιουργία αντιγράφων. Ένα κείμενο μπορούμε να το παράξουμε πολλές φορές καθώς και να το μεταφέρουμε όπου χρειαστεί. Τρίτον, μπορούμε πολύ εύκολα να τροποποιήσουμε ή να διορθώσουμε κάτι στο κείμενό μας χωρίς να χρειάζεται να το ξαναγράψουμε. Τώρα θα περάσουμε στο πρακτικό κομμάτι για να δούμε πώς ακριβώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις εφαρμογές. Εδώ θα ασχοληθούμε με το πρόγραμμα της Microsoft Word. Ένα από τα πιο βασικά στοιχεία αυτού του προγράμματος είναι ο δρομέας, μια μαύρη γραμμή η οποία αναβοσβήνει στο σημείο το οποίο μπορούμε να γράψουμε. Στη συνέχεια έχουμε τη γραμμή μενού, η οποία αποτελείται από διάφορες καρτέλες όπως η κεντρική, εισαγωγή, διάταξη σελίδας, αναφορές, στοιχεία αλληλογραφίας, αναθεώρηση και προβολή, και οι οποίες ομαδοποιούν τα εργαλεία και τις δυνατότητες από την αναδυόμενη γραμμή που προκύπτει ακριβώς κάτω από αυτές όταν τις ενεργοποιούμε. Από αυτό υπάρχει ο χάρακας ο οποίος καθορίζει τα περιθώρια της σελίδας μας. Τέλος έχουμε τη γραμμή κατάστασης η οποία βρίσκεται στο κάτω μέρος της σελίδας και μας πληροφορεί για την κατάσταση του εγγράφου όπως αριθμός σελίδας, ενότητα, γλώσσα. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για τις βασικές λειτουργίες του πληκτρολογίου, το οποίο μας βοηθάει στο γράψιμο των κειμένων και μία σειρά άλλων λειτουργιών που θα δούμε αμέσως τώρα. Να ξεκινήσουμε από το πλήκτρο Space, το οποίο αφήνει ένα κενό διάστημα μεταξύ των λέξεων, π.χ. γράφω. Καλημέρα, πατάω Space, αφήνω ένα κενό και γράφω καλημέρα σας. Το πλήκτρο Enter, το οποίο αλλάζει παράγραφο κάθε φορά που κάνουμε κλικ επάνω του. Επιπλέον έχουμε ακόμα δύο πλήκτρα, το Backspace και το Delete, τα οποία χρησιμοποιούνται για τη διαγραφή των χαρακτήρων. Το πλήκτρο Backspace διαγράφει τον χαρακτήρα που βρίσκεται στα αριστερά του δρομέα, ενώ το Delete διαγράφει τον χαρακτήρα που βρίσκεται στα δεξιά του δρομέα. Δηλαδή, αν θέλουμε να σβήσουμε το γράμμα μη με τη χρήση του Backspace, ο δρομέας μας πρέπει να τοποθετηθεί στη δεξιά πλευρά του μη και τότε πατάμε το Backspace. Ενώ αν θέλουμε να σβήσουμε το α, με τη χρήση του Delete τοποθετούμε τον δρομέα στα αριστερά του α και τότε πατάμε Delete. Ένα ακόμη σημαντικό πλήκτρο είναι το Caps Lock, το οποίο κάθε φορά που το πατάμε μετατρέπει τα κεφαλαία γράμματα σε μικρά. Αν έχουμε πεζά γράμματα τα μετατρέπει σε κεφαλαία και τα κεφαλαία σε πεζά αν το ξαναπατήσουμε. Π.χ. τώρα πατάμε το Caps Lock, το ενεργοποιούμε, πατάμε το α, το γράφει κεφαλαίο. Το ξανααπενεργοποιούμε, πατάμε α και το γράφει μικρό.
Ένα ιδιαίτερο πλήκτρο είναι το Shift, το οποίο λειτουργεί σε συνδυασμό με άλλα πλήκτρα, γράμματα ή αριθμούς, δηλαδή αν πατήσουμε και το κρατήσουμε πατημένο και μετά πατήσουμε και το α, το αποτυπώνει με κεφαλαίο, ενώ με πατημένο Shift και το 2 που βρίσκεται στην πάνω μπάρα του πληκτρολογίου μας βγάζει αυτό που είναι κάτω, το σημάδι που είναι κάτω, δηλαδή το α. Τέλος έχουμε το πλήκτρο του τόνου, το οποίο βρίσκεται στα δεξιά του πλήκτρου λάμδα και εξυπηρετεί τον τονισμό των λέξεων, δηλαδή για να τονίσω ένα φωνήεν πρώτα θα πατήσω το πλήκτρο του τόνου και μετά το φωνήεν. Άρα αν θέλουμε να τονίσουμε το α, πατάμε τον τόνο και μετά πατάμε το α και ευθύς τονίζεται. Τώρα σειρά έχει η μορφοποίηση του κειμένου και αυτές οι επιλογές προσφέρουν στους χρήστες μεγάλη ποικιλία λειτουργιών, π.χ. σχήμα, μέγεθος γραμμάτων, είδος γραμματοσυράς και άλλα πολλά ακόμη, για να μορφύνουν και να κάνουν πιο καλέσθητο το κείμενό μας. Εναλλακτικοί τρόποι γραφής είναι τα γράμματα Bold, Italics και Underline του κεντρικού μενού για να τονίσουν κάποια σημαντικά σημεία στο κείμενό μας και μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα συγκεκριμένα εργαλεία είτε μεμονωμένα σε ένα χαρακτήρα είτε σε μία λέξη ή μία παράγραφο, αφού πρώτα τα επιλέξουμε και πατώντας μία φορά το πλήκτρο στο αντίστοιχο εικονίδιο ή και σε συνδυασμό αυτών. Τα bold γράμματα τα χρησιμοποιούμε για σημαντικές λέξεις ή φράσεις που θέλουμε να προσέξει ο αναγνώστης, δηλαδή θα φαίνονται πιο μαυρισμένα, ενώ με τα italics κάνουν τα γράμματα πλάγια. Και τέλος έχουμε το underline, το οποίο υπογραμμίζει το επιλεγμένο στοιχείο. Στη λέξη καλημέρα μπορούμε να την επιλέξουμε, να πατήσουμε Volt, αμέσως η καλημέρα γίνεται με έντονα γράμματα. Εάν επιλέξουμε Underline γίνονται με πλάγια, με italics, και αν επιλέξουμε με Underline υπογραμμίζεται και όλα. Επιπρόσθετα μπορούμε να επιλέξουμε και το μέγεθος των γραμμάτων. Το εύρος των μεγεθών είναι πολύ μεγάλο. Το ίδιο πολλές επιλογές υπάρχουν και στις γραμματοσυρές. Παραδείγματος χάρη, αν επιλέξουμε και πάμε στο μέγεθος, έχουμε πάρα πολλά μεγέθη, επιλέγουμε ό,τι θέλουμε, το ίδιο και στη γραμματοσυρά. Πάρα πολλές γραμματοσυρές υπάρχουν, πάρα πολλές επιλογές. Επίσης, έχουμε και γραμματοσυρές με σύμβολα στη θέση των γραμμάτων από την καρτέλα εισαγωγή και μετά κλικ στο εικονίδιο σύμβολο. Πηγαίνουμε εισαγωγή, επιλέγουμε εισαγωγή και εδώ στο τέλος υπάρχει το σύμβολο. Υπάρχει και η επιλογή περισσότερα σύμβολα μέχρι να βρούμε αυτό που θα μας ικανοποιήσει. Ακόμη μία δυνατότητα είναι η επιλογή χρώματος, έτσι μπορούμε να χρωματίσουμε ό,τι επιθυμούμε από τα δεκάδες χρώματα που διαθέτει η εφαρμογή. Κατά τον ίδιο τρόπο επιλέγουμε και πηγαίνουμε εδώ και επιλέγουμε. Αφού ολοκληρώσαμε με τις βασικές λειτουργίες ενός επεξεργαστή κειμένου, τώρα μπορούμε πλέον να δημιουργήσουμε ένα κείμενο, παραδείγματος χάρη όπως αυτό το βιβλίο μας, μια πρόσκληση, και στην οποία θα δούμε μερικές επιπλέον δυνατότητες προσφέρει η εφαρμογή Word, όπως να προσθέσουμε μια εικόνα και κάποιες άλλες. Οπότε πηγαίνουμε εισαγωγή από το μενού, πατάμε εικόνα, βρίσκουμε την εικόνα μας, π.χ. οι απόκριες, και αμέσως βλέπετε ότι η εικόνα περιλήφθη στο έγγραφό μας.
Τώρα αυτή την εικόνα μπορούμε βεβαίως, αν θέλουμε, να την μικρύνουμε, να την μεταφέρουμε ή να τη στοιχίσουμε αριστερά-δεξιά ή ακόμη και στο κέντρο. Εάν πάμε στην κεντρική, έχουμε τη δυνατότητα να την πάμε στη μέση, δεξιά, ξανά αριστερά. Επίσης, εάν θέλουμε να αποθηκεύσουμε αυτό το αρχείο, πάμε πάνω στο αρχείο αποθήκευση ως, επιλέγουμε που θέλουμε να το αποθηκεύσουμε, δίνουμε ένα όνομα στο αρχείο και πατάμε αποθήκευση. Ακόμη μπορούμε να κάνουμε εκτύπωση αυτού του εγγράφου επιλέγοντας το εικονίδιο της εκτύπωσης. Ίσως η πιο σημαντική επιλογή είναι η περίπτωση που αν κάνουμε κάποιο λάθος μπορούμε εύκολα να το επαναφέρουμε από το εικονίδιο της ανέρεσης που βρίσκεται πάνω αριστερά της εφαρμογής ή και από το πληκτρολόγιο πατώντας και κρατώντας το πλήκτρο Ctrl και μετά το Z. Παραδείγματος χάρη, έστω ότι κατά λάθος σβήστηκαν αυτά τα αρχεία, εάν πάμε στο πλήκτρο της ανέρεσης ξαναεπανέρχονται. Τέλος, μία από τις επίσης χρήσιμες επιλογές στον επεξεργαστή κειμένου είναι το πλεονέκτημα και η δυνατότητα της αντιγραφής και επικόλλησης ενός κειμένου που θέλουμε να κάνουμε από μία ή όσες φορές χρειαζόμαστε. Δηλαδή μπορούμε να επιλέξουμε το στοιχείο το οποίο θέλουμε να αντιγράψουμε, πατάμε δεξί κλικ αντιγραφή, πηγαίνουμε σε κάποιο άλλο σημείο, ξαναπατάμε, επιλέγουμε την επικόλληση και έχουμε αντιγράψει το κείμενό μας. Και εδώ ολοκληρώσαμε την παρουσίασή μας. Ευχαριστώ πολύ.